Τις δικές τους εξηγήσεις παραχώρησαν μέλη της διοίκησης της ΔΕΗ Ακαβάλας, παρουσία του Προέδρου Νίκου Ξανθόπουλου, έτσι ώστε να απαντηθούν τα ερωτήματα περί αυξήσεων των λογαριασμών, ίδρυυσης και άδευσης. Σας καλέσαμε σήμερα εδώ και οργανώσαμε αυτή την συνέντευξη τύπου, έχοντας σαν στόχο να σας ενημερώσουμε για ένα θέμα που έχει προκύψει στον δημόσιο λόγο και αφορά μια απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου της ΔΕΗ Ακαβάλας προχθεσινή. Θεωρώντας ότι ο τρόπος που έχει προκύψει αυτό το θέμα στην δημόσια σφαίρα αδικεί το ίδιο το θέμα καταρχήν, δεν προσθέτει καθόλου στην ενημέρωση των πολιτών για το τι ακριβώς συζητήθηκε, εισηγήθηκε η υπηρεσία, συζητήθηκε στο Διοικητικό Συμβούλιο και απεφάσισε το Διοικητικό Συμβούλιο. Και μέσα σε αυτή τη λογική λοιπόν, σήμερα με την κυρία Δήμαρχο είπαμε να οργανώσουμε αυτή την συνέντευξη για να εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Η ΔΕΗ ΑΚ με βάση την κείμενη νομοθεσία έχει μία υποχρέωση η οποία απορρέει από την οδηγία 60 του 2000 αλλά και από την ελληνική νομοθεσία η οποία κάνει την εναρμόνιση με την οδηγία αυτή. Στο τέλος του 2017 να κοστολογεί την παροχή υπηρεσίας την οποία κάνει, δηλαδή το νερό, να το κοστολογεί με βάση κάποια συγκεκριμένα δεδομένα. Ποια είναι αυτά τα δεδομένα? Τα δεδομένα είναι το κόστος το χρηματοοικονομικό, είναι το κόστος το περιβαλλοντικό και το κόστος του φυσικού πόρου. Τώρα, σε συνέχιση της ενημέρωσης που έκανε ο Πρόεδρος και ο Προϊστάμενος της Τεχνικής Υπηρεσίας, αντιλαμβάνεστε ότι για να μπορέσει η Οικονομική Υπηρεσία και δει το Τμήμα Καταναλωτών να εναρμοστεί στα πλαίσια που πρέπει ως προς την έκδοση των λογαριασμών και την άσκηση νέας τιμολογιακής πολιτικής, έχοντας κοστολογήσει όλα αυτά τα κόστη για πρώτη φορά, γιατί μέχρι τώρα η διαδικασία κατάθεσης από την υπηρεσία πρόταση για τιμολογιακή πολιτική και ψήφισή της από τα όργανα ήταν εντελώς διαφορετική και επιτρέψτε που να πω αρκετά πολύ πιο εύκολη. Αυτό που θέλαμε να κάνουμε ως υπηρεσία ήταν να είμαστε έτοιμοι όσο μπορούμε μέχρι το διάστημα, γιατί μέχρι τέλος του 2017 θα πρέπει να κάνουμε την κατάθεσή μας και να υλοποιούμε και όλα, θα έλεγα Πρόεδρε, τη νέα τιμολογιακή πολιτική, να εναρμοστούμε όσο γίνεται περισσότερο σε αυτά που πρέπει και που μέχρι τώρα για όποιον λόγο δεν τα είχαμε, ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι η μελέτη που θα γίνει να πατάει σε πραγματικά δεδομένα και να μπορούμε να προχωρήσουμε. Αξίζει να σημειωθεί πως στη συνέντευξη τύπου παραβρέθηκε και η Δήμαρχος Καβάλας Δήμητρα Τσανάκα, η οποία έχοντας πάρει τον ρόλο δημοσιογράφου έκανε τις δικές της ερωτήσεις για τη συγκεκριμένη απόφαση. Βαρύνει οικονομικά εκεί που πρέπει να υπάρχει οικονομική επιβάρυνση ανάλογα με τα εισοδήματά τους. Εδώ το λάβατε καθόλου υπόψη σας? Βεβαίως, οι ομάδες που έχουν είναι με βάση το εισόδημα του καθενός. Τι ομάδες, ποιες ομάδες? Οι κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Δεν υπάρχουν μόνο οι κοινωνικά ευπαθείς ομάδες. Υπάρχουν άνθρωποι που αμείβονται με 500 ευρώ εισόδημα το μήνα. Υπάρχουν άνθρωποι δίπλα τους που αμείβονται με 3.000, δεν υπάρχει 3.000, με 1.200 ευρώ. Και υπάρχουν και σπίτια βέβαια τα οποία θα έχουν μια κατανάλωση μεγάλη γιατί έχουν τα κατζόν τους. Έχουν διάφορες άλλες δραστηριότητες, δεν θα πω πισίνες για να μην ακουστώ λαϊκίστρια. Λοιπόν, έχουν διάφορες, όλοι αυτοί στον ίδιο τέτοιο όταν υπολογίσατε τα οικονομικά. Παράλληλα, άμεση ήταν και η απάντηση από πλευράς της διοίκησης της ΔΕΗ Ακαβάλας για τις δηλώσεις του πρώην Προέδρου Χρήστου Τσοχαταρίδη. Κάνει κάτι λάθος στον τρόπο που σας το λέει. Αυτό που είπατε εσείς, βεβαίως, επιπλέον, το είπατε, επιπλέον γύρω στις 680.000.